Προχωρούμε τις συνδέσεις μας, τη γυρίσαμε ανάποδα την κουζίνα για να μας δίνει χέρι. Βάλαμε ένα φελιζόλ από κάτω, μην τραυματίσουμε το τζάμι. Καινούργια κουζίνα. Η συνδεσμολογία μας είναι και εδώ. Ο ουδέτερος είναι από εδώ, η γύρωση, πώς το λένε, είναι από εδώ. Ο ουδέτερος είναι εδώ μέσα, φαίνεται και από το μπλε καλωδιάκι, φαίνεται και από το μαύρο καλωδιάκι. Είναι η φάση, πρέπει να τη γεφυρώσουμε, γιατί έχω μία φάση που βγάζω. Αυτές οι κουζίνες είναι και για τριφασικές, δηλαδή να πάει 1, 2, 3 φάσεις. Εμείς έχουμε μία εδώ στην κουζίνα, παρότι είναι τριφασικό το ρεύμα στο σπίτι. Η γέφυρά μας, αυτά πρέπει να είναι καλά βιδωμένα, ιδιαίτερα το συν, ιδιαίτερα η φάση μας, γιατί μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα. Καλά σφιγμένα. Και εδώ θα το κλείσουμε μετά και θα το στεγανοποιήσουμε. Η ταινία μας είναι ειδική ταινία από πανί, θερμομονωτική, που αντέχει και σε θερμοκρασίες. Θα το κλείσουμε, έχουν σφιχτεί πολύ καλά οι βίδες, ιδιαίτερα τις φάσεις. Όπως είπα, αυτό πρέπει να προσέξουμε περισσότερο. Και θα το κλείσουμε. Έγινε η συνδεσμολογία μας, κουμπώσαν οι φύσες. Δεν γίνεται να γίνει λάθος, γιατί οι αριστερές είναι πιο μακρύτερες, οι δεξιές είναι πιο κοντύτερες, οπότε έχει συγκεκριμένη υποδοχή. Ανάψαμε τα μάτια, είδαμε ότι δουλεύουν οι εστίες μας και ο φούρνος, οπότε θα προχωρήσουμε τώρα, ξαναδίνουμε παροχή. Βλέπουμε ότι έρχεται το ρεύμα μας και οι εστίες προηγουμένως ανάψαν, οπότε θα τον βάλουμε στη θέση του και είμαστε εντάξει, βιδάκια, σιλικόνες και τέτοια.